Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη με αυτό που θα σας δείξω σήμερα. Είναι κάτι μοναδικό. Έρχεται για πρώτη φορά στην Ελλάδα και δεν είναι άλλο από το Defender Octa. Καταρχήν να σας πω τι είναι το Defender Octa και μετά θα σας πω και πώς εμπνεύστηκαν το όνομά του. Το Defender Octa φτιάχτηκε ως μία έκδοση του Defender η οποία να είναι ανώτερη από όλες τις άλλες, από οτιδήποτε άλλο έχει φτιαχτεί σε Defender, τόσο εντός όσο και εκτός δρόμου. Το όνομα Octa είναι εμπνευσμένο από την λέξη οκτάεδρο, που αποτελεί την κρυσταλλική δομή του διαμαντιού. Γιατί όμως διάλεξαν το διαμάντι ως το ορυκτό το οποίο ήθελαν να συσχετίζεται με το όνομα της έκδοσης αυτής? Γιατί είναι όμορφο, ανθεκτικό και διαχρονικό. Ας ξεκινήσουμε πρώτα από τον κινητήρα του. Πρόκειται για έναν διπλοτούρμπινο V8 κινητήρα, ο οποίος αποδίδει 635 άλογα. Την οδηγική απόλαυση την υπογραμμίζουν και οι 6D αναρτήσεις, φτιαγμένες για να μειώνουν τις κλίσεις στις στροφές. Ας ξεκινήσουμε από τα εξωτερικά ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Το Defender Octa είναι ψηλότερο στη μεσαία του θέση από οποιοδήποτε άλλο Defender και μάλιστα μπορεί να μπει σε νερό έως το 1 μέτρο. Ιδιαίτερα χαρακτηριστικά και στα πλαϊνά. Βλέπουμε φουσκωμένους θόλους τροχών, ζάντες σφυρίλατες. Δεν θα μπορούσε να λείπει και το χαρακτηριστικό σήμα του Octa, το οποίο το βλέπουμε στο πλάι. Από αυτή την πλαϊνή όψη, ενδεχομένως δεν είναι και ευκολότερο να δείτε ότι η μεσαία του θέση είναι ψηλότερη από ενός κανονικού Defender. Ας ξεκινήσουμε βλέποντας τη διαφορετική γραμματοσυρά την οποία χρησιμοποιούν στο Defender Octa. Οι αισθητά μεγαλύτερες γρίλες είναι φτιαγμένες για την αυξημένη ανάγκη σε αέρα του διπλοτούρμπινου κινητήρα. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ένα Defender είναι ένα αυτοκίνητο το οποίο είναι φτιαγμένο για να πηγαίνει εκτός δρόμου. Αυτό είναι το φυσικό του περιβάλλον. Για το λόγο αυτό, το Defender Octa είναι εξοπλισμένο με το Front Undershield, το οποίο πρακτικά σημαίνει ότι είναι μία ενίσχυση στο εμπρός αμάξωμα σε περίπτωση που πάμε εκτός δρόμου. Ιδιαίτερα μοναδικά χαρακτηριστικά και πίσω. Η πόρτα, η πέμπτη πόρτα του χώρου αποσκευών είναι βαμμένη σε χρώμα μαύρο, διαφορετικό από το χρώμα του υπόλοιπου αμαξώματος. Πηγαίνοντας προς τα κάτω, βλέπουμε ότι έχει διαφορετικό προφυλακτήρα με τα Exposed Recovery Eyes, τα οποία πιάνουν απευθείας στο σασί του αυτοκινήτου και είναι φτιαγμένα για ρημούλκηση, είναι βαμμένα σε χρώμα χρυσό. Δεν θα μπορούσε από αυτό το αυτοκίνητο οι τετραπλές εξατμίσεις. Ελάτε λίγο πιο κοντά για να τις δείτε. Ένα τόσο μοναδικό αυτοκίνητο δεν θα μπορούσε παρά να έχει και μοναδικό εσωτερικό. Βλέπουμε ότι τα καθίσματά του είναι διαφορετικά από ένα normal Defender. Επίσης, ο σκοπός ενός Defender δεν είναι να είναι πολυτελές. Παρόλα αυτά και εκεί στο Octa παίρνουμε το κάτι παραπάνω. Έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε semi-aniline δέρμα, υψηλής ποιότητας δηλαδή δέρμα και αλκαντάρα οροφή. Και αυτό το Defender, όπως και τα υπόλοιπα, είναι φτιαγμένα από υλικά τα οποία αντέχουν. Ο σχεδιασμός είναι λιτός, χρηστικός και πρακτικός. Μιλήσαμε για λιτή σχεδίαση. Δεν μπορούμε να πούμε όμως το ίδιο για την τεχνολογία την οποία έχει το συγκεκριμένο αυτοκίνητο. Δεν απουσιάζει τίποτα από όλα όσα έχει η μάρκα να δώσει. Έχουμε και σε αυτό το Defender κορυφαίο ηχοσύστημα,
τις 3D κάμερες, οι οποίες μας βοηθούν πολύ με την εκτός δρόμου λειτουργία, αλλά και το terrain response. Για να δούμε το terrain response, τι ιδιαίτερο έχει. Καταρχήν, βλέπουμε τις επιλογές εδάφους όπως τις έχουμε συνηθίσει και από τα υπόλοιπα μοντέλα μας. Ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό είναι ότι έχουμε τη δυνατότητα να φτιάξουμε το δικό μας πρόγραμμα. Το πιο ωραίο όμως σας το κρατώ για το τέλος και είναι αυτό εδώ το μικρό σηματάκι με τις πολύ μεγάλες δυνατότητες. Αυτό είναι η λειτουργία Octa. Έχουμε πρόσβαση σε αυτό είτε από το μενού του Terrain Response είτε απευθείας από ένα κουμπί που υπάρχει στο κάτω μέρος του τιμονιού. Για τους πιο περιπετειώδεις ή τους πιο πρακτικούς, έχουμε και την εξής δυνατότητα. Μπορούμε να ρίξουμε τα πίσω καθίσματα και να γίνουν τελείως flat, ίσο με το χώρο αποσκευών. Αυτό θα μας δώσει maximum χώρο για φόρτωση ή χώρο για να κοιμηθούμε σε περίπτωση που πάμε εκδρομή. Με το πάτημα του πλαϊνού κουμπιού ρίχνουμε το προσκέφαλο και μετά αυτό πηγαίνει και εφαρμόζει ώστε να έχουμε έναν τελείως flat χώρο με το χώρο αποσκευών μας. Και όπως σας είπα, όντως μπορείτε να κοιμηθείτε μέσα. USB βλέπουμε στα αυτοκίνητα, USB-C επίσης. Εμείς έχουμε και πρίζα οικιακή.